Εκεί δεν συγχωρεί ο Ράζον Ρόντο. Από τη στιγμή που ο playmaker της Βοστόνης βρήκε πρώτο βήμα, τότε θα έφτανε μέχρι το καλάθι. Ντελφίνο από τη γωνία. Γκούντεν. Ντελφίνο προσποιήθηκε, ελευθερώθηκε από το μαρκάρισμα του Άλεν. Αυτή τη φορά σημάδεψε σωστά, 48. Το Milwaukee έβγαλε μια ακόμα άμυνα. Έχει μειώσει στον πόντο, βρίσκεται σε καλό momentum. Έχει τη δυνατότητα ακόμα και να προηγηθεί. Ο Γκούντεν μπροστά στον Γκάρνετ, προτίμησε να πασάρει στον Έλλης. Πάσα στην αδύνατη πλευρά. Σουτ για 3 από τον Ντελφίνο. Και τώρα κυνηγάει τον Ντάνκαν στην 25η. Ο οποίος Ντάνκαν έχει 22.282. Ντελφίνο θα καρφώσει.